Όποιος παρακολουθούσε προσεκτικά τη σημερινή συνεδρίαση αλλά και τις συνεδριάσεις της Επιτροπής και παραμέριζε λιγάκι τους χαρακτηρισμούς και τις κορώνες που δεν έλειψαν σε ένα τέτοιο νομοσχέδιο και ήταν και αναμενόμενο άλλωστε, τότε θα κατέληγε νομίζω σε ένα συμπέρασμα που θα έλεγε ότι η πραγματική διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στις πολιτικές δυνάμεις είναι εκείνη που ορίζει το ποιος αποδέχεται και ποιος όχι την επιχειρηματική δράση στην παιδεία. Και την επιχειρηματική δράση στην παιδεία, στην εκπαίδευση, την αποδέχονται όλα τα υπόλοιπα κόμματα εκτός από το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας. Αυτό για την αποκατάσταση της πραγματικής αλήθειας. Τώρα, σε ό,τι αφορά το νομοσχέδιο, η κυρία Υπουργός στην τοποθέτησή της μίλησε για τις 10 αλήθειες του νομοσχεδίου που το χαρακτηρίζουν. Όλες αυτές οι αλήθειες, κυρία Υπουργέ, είναι αλήθειες μονάχα για τους εμπόρους, μονάχα για τους επιχειρηματίες της εκπαίδευσης. Και αυτές οι αλήθειες γίνονται ένα επικίνδυνο ψέμα για τους εργαζόμενους στα ιδιωτικά σχολεία, στην ιδιωτική εκπαίδευση και για τα δικαιώματά τους. Ποια είναι η ουσία του νομοσχεδίου που ολοκληρώνεται σε λίγο? Είναι διπλή. Από τη μια επιταχύνεται, διευρύνεται μάλλον, το πεδίο της επιχειρηματικής δραστηριότητας των επιχειρηματιών της εκπαίδευσης. Διευρύνεται και χρονικά, αλλά διευρύνεται και σε πάρα πολλούς τομείς, μάλιστα ακόμα και σε αργίες, ακόμα και τα καλοκαίρια. Φυσικά μεγάλωσαν τα επιχειρηματικά σχήματα, τα οποία εμπλέκονται πια στο εμπόρευμα που λέγεται εκπαίδευση και χρειάζεται και η ανάλογη προσαρμογή. Την καταλαβαίνουμε αυτήν την ανάγκη. Μεγάλωσαν τα μαγαζιά, για να το πούμε απλά και λαϊκά. Και όλα αυτά βεβαίως με την επιδίωξη ενός ακόμα μεγαλύτερου επιχειρηματικού κέρδους. Και από την άλλη, η άλλη πλευρά αυτής της ουσίας είναι η ένταση της εκμετάλλευσης των εργαζομένων, η οποία βέβαια χρειάζεται και τα ανάλογα μέσα επιβολής. Δεν γίνεται αποδεκτή εύκολα από τους εργαζόμενους η ένταση να τους εκμεταλλεύονται οι εργοδότες τους. Να λοιπόν το εργαλείο της αξιολόγησης, να το εργαλείο του εσωτερικού κανονισμού, εργαλεία και όπλα για τους εργοδότες και βεβαίως το υπερόπλο που δεν είναι άλλο από την υπαγωγή αυτών των εργαζομένων στο κοινό εργατικό δίκαιο. Κοιτάξτε, αυτό όσοι απειλεί το εισπράττουν οι εργαζόμενοι, γιατί το κοινό εργατικό δίκαιο όχι μόνο δεν προσφέρει την παραμικρή ασφάλεια, αλλά ίσα ίσα είναι επικίνδυνο όπως βλέπουμε, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί και έτσι όπως ισχύει. Όλα αυτά βεβαίως θα μου πείτε, για τους περισσότερους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας δεν είναι παρά ιδεολειψίες, αγγυλώσεις, κρατικός παρεμβατισμός. Έτσι αντιμετωπίζονται δυστυχώς από το κυβερνητικό κόμμα τα εργασιακά δικαιώματα των εκπαιδευτικών. Τώρα, σε σχέση με την ελευθερία της επιλογής, γιατί πάρα πολλά ακούστηκαν εδώ για την ελευθερία, για το ιερό δικαίωμα της ελευθερίας της επιλογής. Κοιτάξτε, η ελευθερία της επιλογής, το είπαμε και στην Επιτροπή, προϋποθέτει και τη δυνατότητα της υλοποίησής της. Αλλιώς, καταντάει ένα διανό πουκάμισο. Δεν έχει κανένα πρακτικό αποτέλεσμα. Όσο για την ενισχυτική διδασκαλία, το είπαμε πάλι στην Επιτροπή, θα ενισχύσει η κυβέρνηση, δηλαδή πάει να ενισχύσει με τη διάταξη αυτή του άρθρου 14, πάει να ενισχύσει κάτι που δεν διδάσκεται. Και στα σοβαρά πιστεύετε ότι η ενισχυτική διδασκαλία με τον τρόπο που έχουμε μάθει, που έχουμε συνηθίσει να γίνεται αυτή, να ξεκινάει δηλαδή γύρω στα Χριστούγεννα, να στελεχώνεται από αναπληρωτές εκπαιδευτικούς, ότι θα σταματήσει να υπάρχει η ανάγκη για να πάνε στα φροντιστήρια και στα ιδιαίτερα τα παιδιά που επιλέγουν αυτά τα ειδικά μαθήματα? Αυτό νομίζετε? Για τις τροπολογίες και κλείνω, κύριε Πρόεδρε. Υπάρχει μια τροπολογία σε σχέση με τη στελέχωση των οργάνων διοίκησης της εκπαίδευσης, με τους διευθυντές, με τους προϊσταμένους. Δεν νομίζουμε ότι πρωτοτυπεί εδώ η κυβέρνηση, όπως θα έλεγε και ο Μότσαρτ, «Cosi fan tutti», έτσι κάνουν όλες οι κυβερνήσεις, δηλαδή τοποθετούν κάποια στιγμή για ένα μεταβατικό χρονικό διάστημα τους δικούς τους ανθρώπους, έτσι ώστε η επόμενη διαδικασία της επιλογής να φέρει εκείνα τα αποτελέσματα που επιθυμεί. Θα σταθώ σε μια τροπολογία η οποία πραγματικά είναι χαρακτηριστική για τον τρόπο που γίνεται η νομοθέτηση και η οποία εμποδίζει, εμάς τουλάχιστον εμποδίζει,
να ψηφίσουμε, γιατί έχει τρεις διατάξεις, να ψηφίσουμε στο ένα ναι και στο άλλο όχι. Μιλάω για την τροπολογία εκείνη που αναφέρεται αφενός, που ρυθμίζει θέματα μεταφοράς των μαθητών, δεν τα λύνει, λέει ότι τα ρυθμίζει, πασαλήματα γίνονται, ή για την επίλυση του ζητήματος του καθαρισμού των σχολείων, καμιά επίλυση και αυτού του ζητήματος, παραπέμπεται στους Δήμους, δια τα περαιτέρω, χωρίς βεβαίως την ανάλογη φροντίδα από το κράτος. Υπάρχει μία, εδώ, η τρίτη διάταξη αυτής της τροπολογίας, αναφέρεται στους σχολικούς τροχονόμους και στην κατάληξη του θέματός τους, της πληρωμής τους. Και μην φανταστείτε ότι μιλάμε για τίποτα σπουδαία χρήματα. Λίγα χρήματα παίρνουν οι άνθρωποι για να πάρουν αυτά τα χρήματα. Αυτό το φέραμε εμείς με γραπτή ερώτηση πριν από ένα μήνα. Με τον τρόπο όμως που έρχεται εδώ ως τροπολογία, και επειδή δεν μπορούμε να ψηφίσουμε τα δύο προηγούμενα άρθρα, γι' αυτό και διευκρινίζουμε εδώ ότι το τρίτο κομμάτι αυτής της διάταξης θα θέλαμε να το ψηφίσουμε. Δεν μπορούμε όμως, επειδή η τροπολογία έρχεται ενιαία και μας εμποδίζει να το κάνουμε. Τέλος, είναι λυπηρό, δυστυχώς, είναι λυπηρό το γεγονός της απόρριψης της τροπολογίας. Σας παρακαλώ, για τα 3 ευρώ καταδικάζονται άνθρωποι χωρίς να φταίνε. Οι περισσότεροι από αυτούς δεν φταίνε. Φταίει το σύστημα που δεν αναγνώρισε την πληρωμή αυτού του παράβολου να καταδικάζονται στην ανεργία. Ελπίζουμε να αντιμετωπιστεί, αν και με τον τρόπο που τοποθετήθηκε σήμερα ο Υπουργός, δεν μας αφήνει και πάρα πολλές ελπίδες. Ο Υπουργός Εσωτερικών εννοώ.